Και εμείς να συνεχίσουμε για να περάσουμε τώρα στα ελληνικά πανεπιστήμια, τα οποία κόντρα στην απογοήτευση και τη μιζέρια των καιρών πρωτοπορούν. Συγκεκριμένα, το Τμήμα Ηλεκτρονικής Προσβασιμότητας του Πανεπιστημίου Αθηνών έχει αναπτύξει μια καινοτόμο υπηρεσία, κάνοντας πράξη το δικαίωμα πρόσβασης των κοφών φοιτητών στο περιεχόμενο των ακαδημαϊκών σπουδών. Και για να είμαι ειλικρινής, δεν ήξερα ότι υπήρχε τέτοιο τμήμα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Πάντως, η υπηρεσία διαμεταγωγής, όπως ονομάζεται, αποτελεί το συνδετικό κρίκο των φοιτητών που αντιμετωπίζουν προβλήματα ακοής με τους συμφοιτητές, τους καθηγητές και το διοικητικό προσωπικό των τμήματων τους. Παρακαλώ. Καλημέρα. Με λένε Δέσποινα Κατσόρη και είμαι φοιτήτρια στα ΔΕΦΑ. Θα ήθελα να μιλήσω με τον Νίκο Λευκό, παρακαλώ. Οκ, θα τον καλέσω αμέσως. Γεια σου Νίκο, πού σε πετυχαίνω? Εδώ στη σχολή είμαι. Πριν έδωσα εξετάσεις, τελείωσα και τώρα κάθομαι κοιτάω λίγο στον υπολογιστή. Γι' αυτό σε ήθελα. Το απόγευμα εξετάζομαι κι εγώ. Τα θέματα πώς ήταν, εύκολα? Αυτή είναι μία μόνο από τις εφαρμογές της καινοτόμου υπηρεσίας διαμεταγωγής του Πανεπιστημίου Αθηνών, ενός εξαιρετικά χρήσιμου εργαλείου που επιχειρεί να γεφυρώσει το χάσμα της επικοινωνίας των φοιτητών με προβλήματα ακοής με τους ακόντες συμφοιτητές, τους καθηγητές και το διοικητικό προσωπικό των ακαδημαϊκών τους τμήματων. Είναι το πρώτο video relay service στην Ελλάδα, το πρώτο στο πανεπιστημιακό επίπεδο. Και στην πραγματικότητα είναι κάτι παραπάνω, είναι αυτό που λέμε total conversation, δηλαδή ένα σύστημα που υποστηρίζει ταυτόχρονα και κείμενο και τηλεφωνική επικοινωνία. Στην υπηρεσία διαμεταγωγής η επικοινωνία επιτυγχάνεται με έναν ενδιάμεσο διερμηνέα, ο οποίος αξιοποιεί τις πλέον σύγχρονες τεχνολογίες. Ό,τι βλέπει στην κάμερα σαν νεύματα τα μεταφράζει σε ομιλία, σε προφορικό λόγο, και ό,τι απαντάει ο συνομιλητής σε προφορικό λόγο τα μεταδίδει προς τον κοφό σε νεύμα. Καλησπέρα κύριε καθηγητά. Έχω κάποιες απορίες σχετικά με τον γραπτό που εξετάσεις στο μάθημά σου. Πιστεύω ότι θα γράψει καλά, αλλά τώρα βλέπω λίγο περίεργα. Για να δούμε το γραπτό σου. Πράγματι, στο πρώτο θέμα τα πήγες αρκετά καλά εδώ. Πήρες καλό βαθμό, αλλά βλέπω μετά εδώ στο άλλο θέμα δεν έγραψες και πολλά πράγματα. Οι φοιτητές με προβλήματα ακοής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών υπολογίζονται σήμερα στους 80. Μπορεί η διερμηνία εξ αποστάσεως να διευκολύνει την καθημερινότητά τους? Συχνά θέλω να μιλήσω άμεσα με τους συμφοιτητές μου για διάφορα επίγοντα θέματα. Τα SMS με έχουν βολέψει αρκετά. Όμως δύσκολα μπορώ να κάνω διάλογο. Είναι πιο καλό για εμένα να επικοινωνώ στην νοηματική, που είναι και η φυσική μου γλώσσα. Και αυτό είναι πλέον εφικτό με την υπηρεσία διαμεταγωγής. Είναι ένας πολύ πιο γρήγορος τρόπος επικοινωνίας. Για παράδειγμα, αν εγώ χρειαστώ κάτι, δεν χρειάζεται να έχω δίπλα μου κάποιον διερμηνέα. Μπορώ να καλέσω την υπηρεσία διαμεταγωγής, η οποία διαθέτει ανά πάσα στιγμή διερμηνέα, και με τον τρόπο αυτό να επικοινωνήσω με όποιον επιθυμώ, στη φυσική μου γλώσσα, άμεσα και χωρίς παρεμηνίες. Η υπηρεσία διαμεταγωγής λειτουργεί εδώ και 6 μήνες επί καθημερινής βάσης. Για τους φοιτητές που δεν διαθέτουν τον απαραίτητο εξοπλισμό, η μονάδα προσβασιμότητας παρέχει φορητό υπολογιστή και κάμερα, προκειμένου όλοι να μπορούν να ωφεληθούν από τις δυνατότητες της εξαποστάσεως διερμηνίας. Ίσα δικαιώματα λοιπόν όχι μόνο στα λόγια αλλά και στην πράξη. Και κοντά μας έχουμε τον εμπνευστή αυτής της υπηρεσίας, τον κύριο Γιώργο Κουρουπέτρογλου, αναπληρωτή καθηγητή και υπεύθυνο της Μονάδας Προσβασιμότητας Φοιτητών με Αναπηρία. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα κυρία Αργέτη. Καλησπέρα κύριε Πούλου. Πόσους φοιτητές αφορά η συγκεκριμένη υπηρεσία? Όχι μόνο τους κοφούς φοιτητές στην πραγματικότητα, αλλά και αυτούς που λόγω κινητικής αναπηρίας δεν μπορούν να παράγουν καθαρό λόγο. Παραδείγματος χάρη, φοιτητές με τετραπληγία, που ο λόγος τους δεν είναι καθαρός, επίσης υποστηρίζει η υπηρεσία αυτή. Και αναπτύξαμε αυτή τη τεχνολογία στο σωστό χρόνο ή έχουν προηγηθεί πολύ πριν από εμάς οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι? Να σας πω ότι στην Ευρώπη αυτή η υπηρεσία λειτουργεί όχι στα πανεπιστήμια, αλλά για το γενικό πληθυσμό. Δεν έχει αναπτυχθεί σε πάρα πολλές χώρες, μόνο σε 4 χώρες. Στην Αμερική λειτουργεί περισσότερα χρόνια, αλλά η υπηρεσία διαμεταγωγής στην πραγματικότητα είναι μεταξέλιξη με το ίδιο όνομα της υπηρεσίας μεταγωγής με κείμενο. Παλαιότερα και στην Ελλάδα έγινε προσπάθεια το 1900, στις αρχές της δεκαετίας του 90, να επικοινωνούν οι κοφοί φοιτητές μέσω υπηρεσίας διαμεταγωγής που τότε ήταν στον ΟΤΕ, αλλά μόνο με κείμενο.
και όχι στη νοηματική τους γλώσσα. Αυτή τη στιγμή πόσες είναι οι μόρφες επικοινωνίας, δηλαδή πόσοι φοιτητές σας επισκέπτονται καθημερινά, κάνουν χρήση της υπηρεσίας? Την υπηρεσία είναι καινούργια και μέχρι σήμερα δεν την γνωρίζουν. Και ένας λόγος που πιστεύουμε θα συμβάλλει η εκπομπή σας θα είναι να γνωρίσουν και οι φοιτητές, αλλά και οι συμφοιτητές τους που θέλουν να επικοινωνήσουν με τους κοφούς και πιστεύουν μέχρι σήμερα που δεν μπορούν να τους τηλεφωνήσουν, ότι έχουν αυτή τη δυνατότητα σήμερα, γιατί είναι αμφίδρομοι, μπορεί και ο υπάλληλος του Πανεπιστημίου, αλλά και αν συμφοιτητής τους αναπτύσσουμε την υπηρεσία εθελοντισμού, να μπορούν να τηλεφωνούν στους φοιτητές τους ανεξάρτητα αν αυτοί είναι κοφοί, επομένως νομίζουν ότι αποκλείονται από το τηλέφωνο. Αυτή τη στιγμή η διερμηνία στη νοηματική γίνεται από δασκάλους της νοηματικής, υποθέτω. Διερμηνείς οι οποίοι είναι και είναι μόνιμο προσωπικό δηλαδή του Πανεπιστημίου. Μάλιστα. Οπότε δεν κινδυνεύει μια τέτοια υπηρεσία να παρακμάσει εν τη γενέση της. Δηλαδή έχει εξασφαλιστεί το απαραίτητο προσωπικό. Ναι, δεν είναι πρόβλημα προσωπικού. Αυτό πίστευαν παλαιότερα οι φοιτητές. Το καλό είναι ότι έχουμε διερμηνία ανά πάσα στιγμή, χωρίς να μετακινήσουμε το διερμηνέα. Εννοείται ότι δεν υποκαθεστά τη διερμηνία. Όταν κάποιος φοιτητής θέλει για κάποιο μάθημα διερμηνέα, μπορούμε να τον έχουμε και τον παρέχουμε. Το ερώτημα είναι αν θέλουμε να κάνουμε έναν διάλογο στο σημείο που βρισκόμαστε, σε πραγματικό χρόνο, παραδείγματος χάρη το βράδυ. Ή είναι Σαββατοκύριακο και πώς θα βρω τη δυνατότητα να τηλεφωνήσω όπως όλοι μας με τον συμφοιτητή μου ή με τον καθηγητή για να μπορέσω να επικοινωνήσω. Αυτή την ανάγκη πάμε να λύσουμε του άμεσου διαλόγου σε πραγματικό χρόνο. Αυτή τη στιγμή τι ώρες λειτουργεί, δηλαδή τι ώρα μπορεί να επικοινωνήσει κάποιος? Αυτή τη στιγμή εξαρτάται από τις ανάγκες και όπως θα πάρουμε και τον αριθμό των διερμηνέων, λειτουργεί από τις 8 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Αν υπάρχει ανάγκη όμως να την επεκτείνουμε, θα την επεκτείνουμε. Το πρόβλημα είναι να σας πω ότι μέχρι σήμερα η κοινότητα των κοφών δεν μπορεί να καταλάβει και να αναγνωρίσει την μεγάλη αξία αυτής της υπηρεσίας. Δεν το έχει υποδεχτεί δηλαδή όπως θα θέλατε ή όπως θα περιμένατε? Όπως περιμένουμε, όχι εγώ προσωπικά, αλλά σε άλλες χώρες. Να σας πω ένα παράδειγμα. Κειμενοτηλεφωνία, όπως σας είπα, στις αρχές της δεκαετίας του 90 είχαμε στην Ελλάδα μέσω ΟΤΕ. Το 2001, σε ένα πανευρωπαϊκό πρόγραμμα, γιατί ασχολούμαι με τις τεχνολογίες αυτές πάνω από 15 χρόνια, μετρήσαμε σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη ποιοι είναι οι ρυθμοί που μου είπατε προηγουμένως των αιτήσεων, των κλήσεων μέσω υπηρεσίας διαμεταγωγής. Στην Ελλάδα ήταν 10 το 2001. Μετά δηλαδή περίπου 8 χρόνια λειτουργίας, 10 κλήσεις το μήνα. Να πάμε στην Ελβετία. Άρα πώς γεφυρώνεται αυτό, με πληροφόρηση? Στην Ελβετία, 10.000 κλήσεις το μήνα. Στην Αγγλία, 2001. 250.000 κλήσεις το μήνα. Είναι τεράστια καλύτερη ενημέρωση. Έτσι. Αυτό είναι που μας λείπει και να κατανοήσουν, γιατί όπως ξέρετε η κοινωνία των κοφών είναι μια κλειστή κοινωνία, κοινωνικά πολλές φορές αποκλεισμένη λόγω της γλώσσας. Έχει βιώσει ακριβώς τον αποκλεισμό, οπότε είναι λογικό να έχει κάποια επιφύλαξη σε ορισμένα πράγματα. Εγώ όμως θα ήθελα να προχωρήσω την κουβέντα μας λίγο ακόμα παραπέρα. Αυτά είπαμε, αυτή η υπηρεσία για τους κοφούς και αναφέρεται και άτομα με τετραπληγία. Μπορούμε να περιμένουμε και κάτι άλλο από τη μονάδα με τις υπηρεσίες για την προσβασιμότητα των φοιτητών? Ναι, η μονάδα προσβασιμότητας υποστηρίζει γενικότερα όλους τους φοιτητές με αναπηρία. Παραδείγματος χάρη, διαθέτουμε οχήματα και όσοι χρησιμοποιούν αμαξίδιο τους μετακινούμε καθημερινά από το σπίτι τους δωρεάν στο πανεπιστήμιο και αντίστροφα. Επίσης, τους υποστηρίζουμε στα προσβάσιμα βιβλία, στον εξοπλισμό τον ειδικό που χρειάζονται. Τώρα, αυτά λόγω οικονομικής κρίσης θέλω να πιστεύω ότι δεν κινδυνεύουν. Όχι, είναι υπηρεσία, προσέξτε, δεν είναι ένα πρόγραμμα. Καταφέραμε τα τελευταία χρόνια να βάλουμε στο οργανόγραμμα του Πανεπιστημίου μόνιμα την υπηρεσία αυτή και να μην είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θα σβήσει, όπως καλά είπατε, μετά από ορισμένο χρόνο. Έχει τη χρηματοδότηση και την υποστήριξη των Βρετανικών αρχών σε μόνιμη βάση και το προσωπικό που δουλεύει σταθερά σε αυτή την υπηρεσία. Θέλουμε να το αναπτύξουμε. Παραδείγματος χάρη, προγραμματίζουμε τους επόμενους μήνες από Σεπτέμβριο κάτι πολύ σημαντικό που είναι και πρωτόγνωρο στην Ελλάδα, να αναπτύξουμε την υπηρεσία εθελοντισμού με οργανωμένο τρόπο. Δηλαδή, πώς ο φοιτητής θα υποστηρίζει τον συμφοιτητή του με αναπηρία. Πολύ σημαντικό αυτό. Πολύ σημαντικές προσπάθειες που κάνετε. Όπως φαίνεται, έχουν αποτελέσματα και πολύ καλά μάλιστα. Και εμείς δεν έχουμε παρά να σε ευχηθούμε να συνεχίσετε με ακόμα καλύτερα αποτελέσματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και τώρα νομίζω ότι πρέπει να χαλαρώσουμε λίγο. Είναι γνωστό ότι η παράδοση της Ανατολής ασκεί όλο και μεγαλύτερη γοητεία στους Δυτικούς. Για παράδειγμα, η γιόγκα ή το Feng Shui βοηθούν να εξασφαλίσουμε πνευματική ισορροπία και εσωτερική αρμονία. Το Reiki αποτελεί μια φυσική τεχνική από την Ιαπωνία που